Ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους εσάς που παρακολουθείτε το κανάλι μας. Οι εγγραφές σας μας ενθαρρύνουν να αναζητούμε συνεχώς νέες συναρπαστικές ιστορίες. Χαιρόμαστε που είστε μαζί μας σε αυτό το ταξίδι των αληθινών ιστοριών ζωής. Εκείνη η μέρα ξεκίνησε όπως συνήθως, με ένα φλιτζάνι δυνατό ελληνικό καφέ και την πρωινή φασαρία. Τίποτα δεν προμήνυε ότι πολύ σύντομα η ζωή μου θα αναποδογυριζόταν και το παρελθόν θα εισέβαλε στο παρόν σαν κύμα του Αιγαίου κατά τη διάρκεια της γαλήνης. Το τηλέφωνο χτύπησε καθώς ετοιμαζόμουν για τη δουλειά. Άγνωστος αριθμός, ξερή επίσημη φωνή. Ελένη Παπαδοπούλου, σας ενοχλώ από το Συμβολεογραφείο Αθηνών. Πρέπει επειγόντως να έρθετε σε εμάς για να επιλύσουμε ένα ζήτημα κληρονομιάς. Συγγνώμη, ποια κληρονομιά? Πάγωσα με το φλιτζάνι του καφέ στο χέρι. Πρέπει να υπάρχει κάποιο λάθος. Δεν υπάρχει κανένα λάθος. Σας περιμένω σήμερα στις 3 το μεσημέρι. Όλη την ημέρα δεν μπορούσα να συγκεντρωθώ στη δουλειά. Τι κληρονομιά? Από ποιον? Όλοι οι στενοί συγγενείς, δόξα τω Θεώ, είναι ζωντανοί. Μήπως κάποια μακρινή θεία, για την ύπαρξη της οποίας δεν είχα ιδέα? Ακριβώς στις 3 πέρασα το κατόφλι ενός παλιού κτηρίου στο κέντρο της Αθήνας, όπου βρισκόταν το συμβολεογραφείο. Μια ογκώδης πόρτα, ένα τριζάτο μαρμάρινο πάτωμα, η μυρωδιά των παλιών χαρτιών, όλα εδώ ανέπνεαν την επισημότητα της στιγμής. Ο συμβολεογράφος, ένας ασημομάλης άνδρας με αυστηρό κοστούμι, με υποδέχτηκε χωρίς περιττές τελετές. «Καθίστε, Ελένη, έχω για σας». Έβγαλε έγγραφα από ένα φάκελο και άρχισε να διαβάζει. «Σύμφωνα με τη Διαθήκη, ο πολίτης Μαυρής Γεώργιος Σταύρος σας αφήνει ένα σπίτι στη διεύθυνση». Δεν άντεξα και γέλασα. Αυτό έμοιαζε με σκηνή από κάποιο δευτεροκλασσάτο μελόδραμα. Κληρονομιά από έναν μυστηριώδη άγνωστο. «Συγγνώμη, αλλά υπάρχει κάποιο λάθος», διέκοψα τον συμβολεογράφο. «Δεν γνωρίζω κανέναν Μαυρή Γεώργιο Σταύρο». Στη φωνή του συμβολεογράφου εμφανίστηκαν νότες εκνευρισμού. «Σας διαβεβαιώνω, δεν υπάρχει κανένα λάθος. Ο Γεώργιος Σταύρος ήθελε οπωσδήποτε να μεταβιβάσει την περιουσία του σε εσάς. Εδώ αναφέρονται τα πλήρη στοιχεία σας, συμπεριλαμβανομένου του πατρικού επωνύμου σας». Έπεσα πίσω στην πλάτη της καρέκλας, κοιτάζοντας το μοσαϊκό στο ταβάνι. Στο μυαλό μου στροβιλιζόταν ένας ανεμοστρόβιλος σκέψεων. Μαυρής, ένα μικρό νησί στο Αιγαίο. Γιατί αυτό το επώνυμο φαίνεται αμυδρά γνώριμο? Πού βρίσκεται το σπίτι? Ρώτησα, αν και ήδη υποψιαζόμουν την απάντηση. Νησί Σκύρος, οδός Παραδείσιου, αριθμός 15. Η καρδιά μου έχασε ένα χτύπο. Σκύρος, το νησί των παιδικών μου χρόνων, από όπου οι γονείς μου με πήραν στην Αθήνα, όταν δεν ήμουν ούτε 7 ετών. Περίεργη σύμπτωση ή. Η διεκπεραίωση των εγγράφων πήρε περισσότερο από 1 ώρα. Σχεδόν δεν παρακολουθούσα το περιεχόμενό τους. Στο μυαλό μου έσφιζε η ερώτηση: ποιος είναι αυτός ο Γεώργιος Σταύρος? Η Διαθήκη είχε συνταχθεί σύμφωνα με όλους τους κανόνες, χωρίς υποβρύχιους κοπέλους. Τότε ξεκίνησα τη μικρή μου έρευνα. Βρήκα ένα παλιό άλμπουμ φωτογραφιών, κιτρινισμένες φωτογραφίες, ξεθοριασμένες επιγραφές στο πίσω μέρος. Ίσως εδώ βρίσκονταν οι απαντήσεις, αλλά το άλμπουμ σιωπούσε, φυλάσσοντας τα μυστικά του. Τις επόμενες μέρες τηλεφώνησα σε όλους όσους θα μπορούσαν να ξέρουν κάτι για τη ζωή μας στη Σκύρο. Η θεία Σοφία, η αδελφή της μητέρας μου, μόνο αναστέναζε στο τηλέφωνο. «Μαυρής, όχι αγαπητή μου, δεν θυμάμαι τέτοιο επώνυμο. Αν και στάσου, νομίζω ότι υπήρχε εκεί ένας αρτοποιός, αλλά όχι, τον έλεγαν διαφορετικά». Η ξαδέλφη μου Μαρία επίσης δεν βοήθησε. Έμενε η τελευταία ελπίδα, ο πατέρας μου. Αλλά η ασθένεια του Αλτσχάιμερ προχωρούσε. Σχεδόν δεν θυμόταν πια τα γεγονότα 30 χρόνων πριν. Μέχρι τη Σκύρο ταξιδέψαμε σχεδόν 6 ώρες με το φέρυπο από το λιμάνι του Πειραιά. Ο Δημήτρης γκρίνιαζε όλη την ώρα ότι θα μπορούσαμε να πάρουμε το ταχύτερο πλοίο, αλλά επέμενα να ταξιδέψουμε με το παραδοσιακό φέρι για να απολαύσουμε τη διαδρομή. Οι κόρες μου Κριστίνα και Έλενα όλη την ώρα θυμόντουσαν ιστορίες από την παιδική μου ηλικία που τους είχα διηγηθεί. Ενώ η μικρή Αθηνά συνεχώς έτρεχε στο κατάστρωμα και ρωτούσε πόσο μακριά είναι ακόμα το νησί. Το νησάκι μας υποδέχτηκε με αλμυρό αέρα και κραυγές από γλάρους.
Παράξενο, αλλά μέσα σε 30 χρόνια είχε αλλάξει ελάχιστα. Οι ίδιοι στενοί δρόμοι που κατεβαίνουν προς τη θάλασσα, τα ίδια λευκά σπιτάκια με μπλε παντζούρια. Ακόμα και η μυρωδιά έμεινε η ίδια, ένα μείγμα από θαλασσινό αλάτι και ανθισμένη ελιά. Το σπίτι δεν το βρήκαμε αμέσως. Περιπλανηθήκαμε στα σοκάκια, συμβουλευόμενοι το χάρτη στο τηλέφωνο, μέχρι που τελικά σταματήσαμε μπροστά σε μια παλιά σιδερένια πόρτα. Η κλειδαριά δεν ήθελε αμέσως να αφήσει τους ξένους να μπουν. Τελικά η πόρτα άνοιξε με ένα τρίξιμο και ο χρόνος σαν να σταμάτησε. Ήταν σαν να με χτύπησε ρεύμα. Κάθε λεπτομέρεια αυτού του μέρους αντιχούσε στη μνήμη μου, σαν μια ξεχασμένη αλλά αγαπημένη μελωδία. Στα δεξιά, σαν ξύλινος φρουρός, υψωνόταν μια τεράστια ελιά. Τα απλωμένα κλαβιά της, σαν χέρια γίγαντα, έφταναν προς τον ουρανό. Θυμόμουν αυτό το δέντρο. Φαινόταν σαν ζωντανό πλάσμα στην παιδική μου ηλικία. Στη βάση του μεγάλωνε ένας θάμνος γιασεμιού, τώρα άγριος, αλλά ακόμα γεμάτος με κατάλευκα λουλούδια. Και γύρω, σαν σιωπηλοί μάρτυρες του παρελθόντος, κοίτονταν καλυμμένες με βρύα πέτρες. «Μαμά, είσαι καλά?» Η Κριστίνα με άγγιξε στον ώμο. Δεν απάντησα. Κλείνοντας τα μάτια, επέτρεψα στις αναμνήσεις να με κατακλείσουν. Ένα κορίτσι, με αγαπημένο γαλάζιο φόρεμα με κέντημα, κάθεται στις φτέρνες της κοντά σε αυτές τις ίδιες πέτρες. Ο ήλιος ζεσταίνει το κεφάλι μου και εγώ επιμελώς στιβάζω από πετραδάκια σπιτάκια για τα μυρμήγκια, μιλώντας κάτι στη δική μου παιδική γλώσσα. «Θα λερώσεις το φόρεμα, σκανταλιάρα», ακούγεται από κάπου ψηλά μια βαθιά, λίγο βραχνή φωνή. Σε αυτή δεν ακούγεται επίπληξη, αλλά ένα καλόκαρδο χαμόγελο. «Θείος Γιώργος». Αυτό το όνομα αναδύθηκε στη μνήμη μου τόσο απροσδόκητα που το πρόφερα δυνατά. «Τι συμβαίνει, Ελένη?» Η φωνή του συζύγου μου με επανέφερε στην πραγματικότητα. Ανοιγόκλεισα τα μάτια, διώχνοντας το όραμα. Η Αθηνά ήδη εξερευνούσε τον κήπο και η Κριστίνα με τον άντρα της φωτογράφιζαν το παλιό σπίτι. «Θείος Γιώργος», επανέλαβα σκεπτικά. Τώρα θυμήθηκα. Έτσι αποκαλούσαν τον αρτοποιό, από τον οποίο η μητέρα με ανάγκαζε να αγοράζω φρέσκο ψωμί. Παράξενο που το είχα ξεχάσει εν. Οι αναμνήσεις έρχονταν κύμα-κύμα. Να εγώ που στέκομαι στο αρτοποιείο, όπου μυρίζει φρέσκο ψωμί και κανέλα. Στον πάγκο μεγάλα στρογγυλά ψωμιά, γλυκά ψωμάκια με σουσάμι και αυτός ένας ψηλός άντρας με καλά μάτια και γκριζαρισμένα γένη. Πάντα μου έδινε να δοκιμάσω ένα κομματάκι από κάτι νόστιμο, τυλιγμένο σε χαρτί. «Μόνο να θυμάσαι, Ελενάκη», έλεγε προσποιούμενος αυστηρότητα, αλλά τα μάτια του χαμογελούσαν. «Μην πεις σε κανέναν από ποιον το πήρες. Αυτό είναι το μυστικό μας», έγνεφα με σοβαρό ύφος, σφίγγοντας στο στήθος μου το τυλιγμένο ψωμάκι, από το οποίο ερχόταν τόσο δελεαστική μυρωδιά που μου έτρεχαν τα σάλια. Αλλά ποτέ δεν δοκίμαζα στο δρόμο. Η μαμά το είχε απαγορεύσει κατηγορηματικά. Το σπίτι φαινόταν άθλιο. Απ' έξω κρατιόταν ακόμα, στέρεο διόροφο, από λευκή πέτρα, αν και τα σκαλοπάτια της βεράντας είχαν ήδη επικίνδυνα ραγίσει. Αλλά μέσα ανοίξαμε την πόρτα και η μυρωδιά από σκόνη και εγκατάλειψη χτύπησε τη μύτη μας. Το χρώμα στους τοίχους είχε ξεφλουδίσει, κατά τόπους αποκαλύπτοντας τον παλιό σοβά. Τα ξύλινα πλαίσια είχαν ξεραφεί, ανάμεσα στα τζάμια είχε παγώσει σαν ιστός αράχνης η σκόνη πολλών χρώμων. Παντού υπήρχαν κάποια χαρτιά, παλιές εφημερίδες, κουτιά. Τα έπιπλα, τυπικά για τα ελληνικά σπίτια της δεκαετίας του 60, έμοιαζαν σαν να μην τα είχαν αγγίξει για δεκαετίες. Ανάμεσα στα σκονισμένα πράγματα στο ράφι, κάτι γυάλισε. Μία παλιά φωτογραφία σε μία θαμπή κορνίζα. Και η καρδιά μου έχασε ένα χτύπο. Από την ασπρόμαυρη φωτογραφία με κοιτούσε ένας άντρας με γκριζαρισμένα γένια, που κρατούσε προσεκτικά στα χέρια του ένα μωρό. Το βλέμμα του είχα δει κάπου αυτό το βλέμμα, ζεστό, λίγο πονηρό, με τριμμένη λύπη στις γωνίες των ματιών. Το μωρό στη φωτογραφία δεν διακρινόταν σχεδόν καθόλου. Απλώς ένα μικροσκοπικό προσωπάκι ανάμεσα στις πτυχές της πάνας. Αλλά να η κουβερτούλα, γαλάζια με λευκό, με κεντημένα στην άκρη κλαδιά ελιάς. Ακριβώς την ίδια,
είχα δει στις παιδικές μου φωτογραφίες. «Δημήτρη, κοίτα!» Έδωσα τη φωτογραφία στον άντρα μου με τρεμάμενα χέρια. «Αυτή είναι η κουβερτούλα μου, είναι σίγουρη. Φυλάσσεται στο παλιό μου μπαούλο. Η μαμά πάντα έλεγε ότι κέντησε η ίδια αυτά τα κλαδιά». Ο Δημήτρης χαμογέλασε με εκείνο το ιδιαίτερο χαμόγελο που ήξερα απ' έξω. Συγκαταβατικό, λίγο δύσπιστο. Προφανώς πίστευε ότι παρουσιάζω το επιθυμητό ως πραγματικό. Αλλά κάτι μέσα μου ήδη ήξερε. Είμαι στο σωστό μονοπάτι. Μετά από 2 ώρες καθαριότητας, μπερδεμένοι και κουρασμένοι, βγήκαμε στη βεράντα. Ο ήλιος έγερνε προς τη δύση, χρωματίζοντας τους παλιούς τοίχους σε ζεστούς μελί τόνους. Ο Δημήτρης, πρακτικός όπως πάντα, ήδη υπολόγιζε το κόστος της ανακαίνησης. «Αν αλλάξουμε τη στέγη, ενισχύσουμε τα θεμέλια, ίσως είναι καλύτερα να το πουλήσουμε», αντιτάχθηκε ο γαμπρός μας Αλέξης, περνώντας το χέρι του πάνω από το ξεφλουδισμένο χρώμα. Η σκέψη να πουλήσω το σπίτι μου προκάλεσε πόνο κάπου βαθιά μέσα μου, αλλά δεν πρόλαβα να αντιτεθώ. Εκεί κάποια κυρία, η φωνή της Αθηνάς, με έβγαλε από τη σκέψη μου. «Γιατί μας κοιτάζει έτσι?» Στην πόρτα πραγματικά στεκόταν μια ηλικιωμένη γυναίκα, γκριζομάλα, με απλό μαύρο φόρεμα, με ξεθοριασμένο μαντίλι στους ώμους. Μας παρατηρούσε με εμφανή ανησυχία, σαν να ήμασταν ανεπιθύμητοι επισκέπτες στο ιερό των αναμνήσεών της. «Γεια σας», πλησίασα την πόρτα. «Κληρονόμη λοιπόν», με διέκοψε, κοιτάζοντάς με προσεκτικά. «Το έχω ήδη ακούσει. Όλο το νησί μιλάει μόνο γι' αυτό. Ο Γεώργιος Σταύρος άφησε το σπίτι σε ξένους ανθρώπους». Στη φωνή της ακουγόταν μομφή, σαν να φταίγαμε εμείς που πήραμε αυτή την κληρονομιά. «Δεν είμαι τελείως ξένη», κάπως άρχισα να δικαιολογούμε. «Όταν ήμουν παιδί, ζούσα εδώ κοντά. Εσείς γνωρίζατε από καιρό τον Γεώργιο Σταύρο?» 70 ολόκληρα χρόνια, χαμογέλασε. «Από παιδιά κάναμε παρέα. Καλός άνθρωπος ήταν. Ήσυχος. Παιδιά δεν είχε». «Και αυτός ποιος είναι?» Έδειξα τη φωτογραφία που ακόμα κρατούσα στα χέρια μου. Η γειτόνισσα πήρε τη φωτογραφία, την έσερε κοντά στα μάτια της, σφίγγοντας τα μυοπικά. «Πρώτη φορά τη βλέπω, αλλά ο Γεώργιος είχε πολλές φωτογραφίες, ειδικά παλιές. Συνέχεια σκόπευε να τις τακτοποιήσει, αλλά δεν πρόλαβε». Σιώπησε, κοιτάζοντάς με σαν να προσπαθούσε να θυμηθεί κάτι. «Ξέρετε», συνέχισε στοχαστικά, «συχνά μιλούσε για το παρελθόν, ειδικά τον τελευταίο χρόνο. Όταν άρχισε να αρρωσταίνει, θυμόταν τα νιάτα του, μιλούσε για κάποιον μεγάλο έρωτα. Η μοίρα τους χώρισε και οι 2 είχαν οικογένειες. Και διάφορες ιστορίες. Και τότε άρχισε να διηγείται αυτό που με έκανε να νιώσω σαν να χανόταν το έδαφος κάτω από τα πόδια μου. Για νυχτερινό κολύμπι στη θάλασσα, για κλοπή σίκων και πτώση από δέντρο. Άκουγα και κάθε λεπτομέρεια χτυπούσε κατευθείαν στην καρδιά μου. Και είχε ακόμα μία ιδιαιτερότητα. Μια ελιά στον ώμο σε σχήμα αστερία. Έλεγε ότι η μητέρα του, όντας έγκυος, τρόμαξε από έναν αστερία. Ο αέρας κόλλησε στο λαιμό μου. Ένιωσα το πρόσωπό μου να κοκκινίζει, τις άκρες των δαχτύλων μου να μουδιάζουν. Αργά, σαν σε όνειρο, γύρισα προς τις κόρες μου που έπαιζαν κοντά στη γέρικη ελιά. Καθεμιά από αυτές, όπως κι εγώ, είχε την ίδια ελιά στον δεξί ώμο, τον ίδιο ακριβώς αστερία που θεωρούσαμε οικογενειακό μας χαρακτηριστικό. Ο Δημήτρης με έπιασε από το χέρι. Τα είχε καταλάβει όλα. Στα μάτια του διάβαζα το σοκ και μια καινούρια κατανόηση. Το παζλ συμπληρώθηκε. Όλα αυτά τα χρόνια η μαμά με έστελνε ειδικά σε αυτόν τον αρτοπιό. Όλα αυτά τα κρυφά φιλέματα. Όλα αυτά τα μην πει σε κανέναν. Η ξαφνική μετακόμιση στην Αθήνα, η σιωπή, τα μυστικά που πήρε μαζί της στον τάφο. Υιός Γιώργος, Γεώργιος Σταύρος Μαυρής, ήταν ο πατέρας μου. Οι επόμενες μέρες πέρασαν σαν σε ομίχλη. Βρήκα τον τάφο του στο μικρό νησιωτικό νεκροταφείο. Ένα απλό μνημείο με μια λιτή φωτογραφία. Τα ίδια μάτια που είχα δει στην παλιά φωτογραφία,
μόνο που τώρα έβλεπα σε αυτό το πρόσωπο τα δικά μου χαρακτηριστικά. Έφερα λευκούς κρίνους, τα αγαπημένα λουλούδια της μητέρας μου. Καθόμουν στο παγκάκι δίπλα στον τάφο, προσπαθώντας να κατανοήσω αυτή την απίστευτη ιστορία αγάπης και απώλειας. Σκεφτόμουν τη μητέρα μου. Πώς ήταν η ζωή της με αυτό το μυστικό. Για εκείνον, πώς ήταν να βλέπεις την κόρη σου να μεγαλώνει και να μην μπορείς να την αποκαλέσεις δική σου. Και το σπίτι, αποφασίσαμε να το αποκαταστήσουμε. Όλες αυτές οι συζητήσεις για πώληση σταμάτησαν αμέσως. Ο Δημήτρης με αγκάλιασε σιωπηλά όταν του είπα ότι θέλω να διατηρήσω αυτό το σπίτι. Το τελευταίο δώρο από τον πατέρα που δεν μπορούσε ποτέ να με αποκαλέσει κόρη του. Τώρα εδώ θα συγκεντρώνονται τα παιδιά και τα εγγόνια μου. Τώρα εδώ θα ακούγεται γέλιο, θα ψήνονται παραδοσιακά ελληνικά γλυκά, θα λέγονται ιστορίες. Και στο παλιό υπνοδωμάτιο, στον δεύτερο όροφο, όπου ακόμα κρέμονται οι ξεθογιασμένες κουρτίνες, θα κρεμάσω εκείνη τη φωτογραφία. Τον άντρα με τα γένια που κρατάει ένα μωρό στην αγκαλιά του, με τη γαλανόλευκη κουβερτούλα, με τα κεντημένα κλαδιά ελιάς. Ας είναι αυτό το μέρος όπου η μνήμη δύο ανθρώπων που αγαπήθηκαν, χωρισμένων από τη μοίρα στη ζωή, επιτέλους θα βρει γαλήνη. Ένα μέρος όπου το κρυφό έγινε φανερό, όπου το παρελθόν συνάντησε το παρόν, όπου οι πληγές που δεν επουλώθηκαν επιτέλους άρχισαν να κλείνουν. Στο κάτω-κάτω δεν υπάρχουν γι' αυτό τα σπίτια, για να φυλάνε ιστορίες, για να συνδέουν γενιές, για να δίνουν καταφύγιο σε χαμένες ψυχές, για να μπορεί η αλήθεια, όσο πικρή κι αν είναι, να βγει επιτέλους στο φως και να γίνει η αρχή για κάτι καινούριο. Καθώς περνούσαν οι μήνες, το σπίτι σταδιακά αναγεννήθηκε. Ο Δημήτρης ανακάλυψε μια κρυμμένη χαρά στο έργο της αποκατάστασης, περνώντας κάθε Σαββατοκύριακο δουλεύοντας με τεχνίτες από το νησί. Μια μέρα, καθώς καθάριζα μια παλιά ντουλάπα στο δωμάτιο που κάποτε ήταν του πατέρα μου, βρήκα ένα μικρό ξύλινο κουτί προσεκτικά κρυμμένο πίσω από χαλασμένες σανίδες. Μέσα υπήρχαν γράμματα, δεκάδες γράμματα που δεν είχαν ποτέ σταλεί, όλα με την ίδια επιγραφή, στην αγαπημένη μου Μαρία, το όνομα της μητέρας μου. Εκείνο το βράδυ κάθισα στην αυλή κάτω από την παλιά ελιά, με το φεγγάρι να φωτίζει τις σελίδες καθώς διάβαζα. Τα γράμματα ήταν γεμάτα με αγάπη, λύπη, ελπίδα και αποδοχή. Σε ένα από αυτά, γραμμένο λίγο μετά τη γέννησή μου, έγραφε «Ας μην μπορώ να σε αποκαλέσω δική μου και ας μην μπορώ να κρατήσω την κόρη μας στην αγκαλιά μου, είμαι ευγνώμων που είστε και οι δύο στη ζωή μου, έστω και από απόσταση. Κάθε φορά που η μικρή Ελενίτσα έρχεται στο μαγαζί, βλέπω εσένα στα μάτια της και νιώθω περήφανος που παρόλο που δεν θα με γνωρίσει ποτέ ως πατέρα της, μπορώ τουλάχιστον να της προσφέρω ένα χαμόγελο και μια γλυκιά ανάμνηση. Εκείνη τη νύχτα, για πρώτη φορά μετά τον θάνατο της μητέρας μου, έκλαψα πραγματικά. Όχι μόνο για την απώλεια, αλλά και για όλα όσα δεν έγιναν ποτέ, για τις στιγμές που δεν μοιραστήκαμε, για τις αλήθειες που δεν υπόθηκαν. Αλλά υπήρχε και κάτι άλλο σε εκείνα τα δάκρυα, η απελευθέρωση, η κατανόηση και τελικά η αποδοχή. Ο πατέρας μου με είχε αγαπήσει από απόσταση με τον μόνο τρόπο που μπορούσε και τώρα μου είχε δώσει την ευκαιρία να τον γνωρίσω, έστω και μετά θάνατον. Την επόμενη άνοιξη φυτέψαμε ένα νέο κήπο γύρω από το ανακαινισμένο σπίτι. Κάτω από την παλιά ελιά τοποθέτησα ένα μικρό μνημείο, όχι για να θρηνήσω, αλλά για να γιορτάσω. Το επιγράψαμε απλά, για τον Γεώργιο και τη Μαρία. Οι ιστορίες αγάπης δεν τελειώνουν ποτέ, απλώς συνεχίζονται με διαφορετικούς τρόπους. Και κάθε καλοκαίρι, όταν το σπίτι γεμίζει με γέλια και φωνές, όταν η μικρή Αθηνά τρέχει ξυπόλυτη στην αυλή, όπως έκανα κι εγώ κάποτε, νιώθω την παρουσία τους να μας περιβάλλει σε κάθε τοίχο που επισκευάσαμε, σε κάθε δέντρο που φυτέψαμε, σε κάθε ιστορία που διηγούμαστε. Έτσι το σπίτι που κάποτε συμβόλιζε ένα μυστικό που προκαλούσε πόνο, έγινε το καταφύγιο της οικογένειάς μας, μία γέφυρα ανάμεσα στο παρελθόν και το μέλλον, ένα μέρος όπου η αγάπη, με όλες τις περίπλοκες και αναπάντεχες μορφές της, μπορεί επιτέλους να ανθίσει στο φως.